Πάμε ξανά στο μέτωπο του προσφυγικού. Ναι, και... γιατί έχουμε τις έντονες αντιδράσεις σε ολόκληρη τη χώρα και κυρίως στην κεντρική Μακεδονία. Πάντως το πρόβλημα παραμένει εντονότατο στην Μόρια. Θα πάμε να συνδεθούμε με τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τον κύριο Γιάννη Μαστρογιάννη, να τον καλημερίσουμε. Κύριε Μαστρογιάννη. Καλημέρα σας. Συζητάμε για την Μόρια. Φεύγουν άνθρωποι, έρχονται στην ενδοχώρα, πρόσφυγες και μετανάστες, κυρίως οικογένειες. Mm. Παρόλα αυτά, από ό,τι μαθαίνουμε, είναι περίπου 15.000 τα άτομα τα οποία παραμένουν στον καταβλισμό στη Μόρια. Ακριβώς. Γιατί φεύγουν 500-600, έρχονται άλλοι 300. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η μείωση δεν είναι και τόσο αισθητή. Είναι δηλαδή αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, σαν την Λερναία Ύδρα. Φεύγουν και έρχονται άλλοι τόσοι. Αυτό ακριβώς. Οπότε δεν αλλάζει η εικόνα. Ναι. Κύριε Μαστρογιάννη, οι ροές είναι καθημερινές. Βεβαίως. Σήμερα πιθανώς να έχουμε μια κάμψη, γιατί βλέπω έχει δυναμώσει τα νοτιά και πιθανώς να τη φοβηθούν. Ναι. Θα έχουμε θαλασσοταραχή προς τα τουρκικά παράλια. Και ελπίζουμε σήμερα να μην έχουμε ροές. Δηλαδή εσείς κοιτάζετε τον ουρανό για να ξέρετε αν θα έχετε ροές ή όχι. Ταπεινόμεθα εις τον Θεόν και στις καιρικές συνθήκες. Κύριε Μαστρογιάννη, πώς είστε τώρα εκεί καθημερινά? Τι αντιμετωπίζετε, τι λένε οι κάτοικοι της κοινότητάς σας, τι σας μεταφέρουν, τι ζητούν από εσάς? Οι κάτοικοι έχουν καταστραφεί από πλευράς περιουσιών. Εκεί όσα κτήματα είναι δηλαδή γύρω-γύρω από τον καταβλισμό, είναι άχρηστα πλέον. Έχουν κατασκηνώσει μέσα, κόβουν τις ελιές. Καλά, για φρούτα και λαχανικά δεν μιλάμε πια. Αυτά έχουν εξαφανιστεί εδώ και πολύ καιρό. Νηλατήσεις σπιτιών και λοιπά έχουν συμβεί, αμέτρητες. Προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο ήρεμοι γίνεται. Ναι. Αν είναι δυνατόν να είμαστε ήρεμοι. Ανασφάλεια αισθανόμαστε. Είναι λιγάκι τα πράγματα πολύ σοβαρά. Αν είναι 15.000 στον καταβλισμό, η κοινότητα πόσους κατοίκους έχει? Γύρω στους 1.000. Ήδη αρχίσαμε και υποβάλλουμε αιτήσεις για άσυλο. Είμαστε μετανάστες εμείς στον τόπο μας τώρα. Το αντιμετωπίζετε και με χιούμορ, κύριε Μαστρογιάννη. Τι να κάνουμε. Τι σας λέει και η εθνική πολιτεία τώρα? Χάσαμε το παιχνίδι. Τι σας λένε, κύριε Μαστρογιάννη? Χάσαμε το παιχνίδι, χάσαμε. Τι σας λένε από την κεντρική πολιτεία? Ότι υπάρχει το σχέδιο για αποσυμφόρηση. Αλλά η αποσυμφόρηση εξαρτάται και από τα κέφια του κύριου Ερντογάν. Κύριε Μαστρογιάννη. Άμα μας φέρνει συνέχεια πληθυσμό, τα σχέδια όλα πάνε στο βρόντο. Από το 2015 που είχαμε τις τότε πολύ αυξημένες ροές μέχρι και σήμερα, υπήρξε κάποια περίοδος, κάποια χρονιά που λίγο ήταν καλύτερα τα πράγματα στη Μόρια? Ναι, πριν από 1-2 χρόνια ήταν αρκετά καλύτερα. Mm-hmm. Αρκετά καλύτερα. Είχαν σταματήσει λιγάκι οι κλοπές, είχε λιγότερο κόσμο, ήταν πιο δυνατός ο έλεγχος. Ήταν καλύτερα τα πράγματα. Για τον αριθμό το λέτε, ήταν λιγότεροι δηλαδή? Βέβαια, για τον αριθμό. Για τον αριθμό βέβαια. Αν και μας είχαν υποσχεθεί κάποτε ότι όταν είχαν μείνει 5.000, κάποιο Απρίλιο θα μείνουν 2.000. Μας ξεκαθάρισαν τότε, ο κύριος Βίτσας για ποιο Απρίλιο μιλούσε. Σας είχαν πει ότι θα μείνουν 2.000 δηλαδή. Ναι, είχαν πει τότε ότι κάποιο Απρίλιο, το Νοέμβριο είχαν γίνει εξαγγελίες, ότι κάποιο Απρίλιο θα μέναν 2.000. Τώρα ξαναπεράσατε σε περίοδο μεγάλης έξαρσης. Τώρα ξαναείστε σε μεγάλη έξαρση. Βέβαια, τώρα είμαστε πάλι στο φουλ. Καλημέρα κύριε Μαστρογιάννη, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλημέρα, καλή συνέχεια.